Περπατώ στους δρόμους που μεγάλωσα και βλέπω παντού εικόνες εγκατάλειψης. Γειτονιές παρατημένες στην τύχη τους και άνθρωποι απογοητευμένοι. Μια πόλη στην αναμονή της ανάπτυξης που δεν έφτασε ποτέ. Χαμένες ευκαιρίες που οδήγησαν στην παρακμή. Όμως πίσω από την παρακμή μπορώ και βλέπω τις προοπτικές. Ο κόσμος θέλει να αναπνεύσει. Θέλει να δει την πόλη να ανθίζει. Γι' αυτό αποφάσισα να θέσω υποψηφιότητα. Γιατί εδώ διδάχτηκα τι θα πει να μην τα παρατάς. Έμαθα να δίνω μάχες για εκείνους που το αξίζουν. Αυτός ο τόπος πρέπει να αλλάξει και θα αλλάξει. Χρειάζεται σχέδιο και αποφασιστικότητα, διεκδίκηση και επιμονή. Να ενώσεις τη γνώση των ικανών με την εμπειρία των αξίων. Να χτίσεις το αύριο με το καλύτερο υλικό που διαθέτεις. Να κάνεις τους συμπολίτες σου περήφανους. Σε αυτή τη μάχη δεν περισσεύει κανείς. Η πόλη μας δεν μπορεί να περιμένει άλλο. Στις 8 Οκτωβρίου αποφασίζουμε για το μέλλον μας. Ελάτε να γυρίσουμε σελίδα μαζί.